Η μητέρα μου έλεγε, ένας ήρεμος άνθρωπος, η αλήθεια πως στεκόμασταν σιωπηλοί στα κόσμια γιατί συνομιλούσαμε μέσα μας με το διάβολο. Στη συνειδητοποίηση από το αποκάρωμα, μνημονικά στο ψάξιμο, συνέβη στο μεσοδιάστημα. Από αλέρωτα χέρια πως να ξεφύτρωσε το βάλσαμο. Ζητεί στα ορθογόνια των οικογένειών μας να ρίξουν ένα σπίρτο μες στα πηγάδια των ψυχών μας, πάνω σε ξύλινες καρέκλες, να μας ταπεινώνει η αναβίωση από το παρελθόν μας. Μας έκανε να μη σκορπίζουμε την ομοίωσμή με μια εφήμερη κολόνια. Βγάζεις να καλύπτουμε τα αποτυπώματα της οργής μας για τη φίλη Γαλλή μας. Που να είναι τόσα χρόνια, που να είναι τόσα χρόνια, που να είναι τόσα χρόνια. Το λυπούσαμε σε αλμυρά νερά της άγνοιας για λίγο στιγμή. Αλλά ξανασταθήκαμε ακίνητοι κατά τα σύννεφα της μετάνοιας. Ήταν ψεύτικη αντίδρασή μας και στην ονομάσαμε αγάπη μας. Βαριά λόγια κοβαλάω και έφτασε γύζω πάνω από το στρώμα κατά από το πάπλωμα. Η μετάνοια ήταν ο χάρακας που ίσως δρόμος που τράβαγα, τα στραβά περπάταγα. Και τώρα βλέπεις να σου λέω πάμε σε πιο μακριά θες. Σπίτι έχω επισκέψει, έχω πιασμένα τα κρεβάτια από ενοχές και δράματα, και δράματα, και δράματα, και δράματα, και δράματα, και δράματα.